Να σου πω, αν μείνω σε αυτό το σημείο φαίνεται το logo. Όχι! Πήγαινε λίγο προς τα αριστερά. Κι άλλο. Κάντο σωστά, γιατί δεν θα πάρεις like, share και subscribe. Θα είναι πολύ κακή διαφήμιση. Τι εννοείς? Δεν έχει σχέση με τη διαφήμιση αυτό, είναι απλά marketing. Και ποια είναι η διαφορά τους? Ακούς κάτι? Πόρε γαμ... Μια από τις δυσκολότερες ερωτήσεις που μου κάνει ο κόσμος είναι το τι έχω σπουδάσει. Δεν είναι πως πρόκειται για κάτι περίπλοκο και εντυπωσιακό τύπου κβαντικά πεδία και θεμελιώδεις δυνάμεις, το οποίο ελπίζω να υπάρχει, αλλά έχει ένα μικρό πρόβλημα. Δεν ξέρω αν οι φοιτητές ή οι απόφοιτοι του marketing θα με καταλάβετε, αλλά πιστεύω πως κάπου κάποτε θα βρεθήκατε ή θα βρεθείτε στη θέση μου. Σκεφτείτε την παρακάτω συζήτηση. Και για πες, εσύ τι σπουδάζεις? Marketing. Δηλαδή θέλεις να γίνεις διαφημιστής? Όχι ακριβώς. Το πρόβλημα σε αυτή τη συζήτηση είναι πως λανθασμένα το marketing συγχέεται με τη διαφήμιση. Φυσικά δεν πιστεύω πως αυτή η σύγχυση έχει δημιουργηθεί εξαιτίας του κοινού, αλλά σε μεγάλο βαθμό πηγάζει από μια εσφαλμένη αντίληψη που καλλιεργήθηκε πριν από πολλά χρόνια, πιθανότατα επειδή η διαφήμιση σαν έννοια είναι πολύ πιο παλιά από το marketing. Επίσης δεν πρέπει να ξεχνάμε πως αυτή είναι συνήθως και η βασικότερη δραστηριότητα marketing την οποία μπορεί να αντιληφθεί το κοινό. Ωστόσο, όπως θα δούμε και όπως θα συζητήσουμε τόσο σε αυτό όσο και σε επόμενα επεισόδια, η διαφήμιση αποτελεί μόνο ένα πολύ μικρό κομμάτι του marketing. Για να σας δώσω μια αρχική ιδέα, αυτό το ανθρωπάκι που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στην οθόνη σας λέγεται Φέλα και είναι στοιχείο του marketing του καναλιού. Σε ευχαριστώ Φέλα που με βοηθάς με το marketing. Και ενώ είναι πολύ σημαντική για μένα, η Φέλα δεν έχει καμία σχέση με τη διαφήμιση. Ακόμα και αυτή τη στιγμή που κρατάει μια ταμπέλα με την οποία σας προτρέπει να πατήσετε τα like και subscribe για το κανάλι, δεν κάνει κανενός είδους διαφήμιση. Τι είναι λοιπόν διαφήμιση και τι είναι marketing? Ας ξεκινήσουμε κάπως ανάποδα, μιας και η διαφήμιση είναι αρκετά πιο εύκολη να οριστεί από το marketing. Και ενώ ως συνήθως υπάρχουν πολύ διαφορετικοί ορισμοί, θα δανειστώ αυτόν που αναφέρουν οι Arends και Weigold στο βιβλίο τους με τίτλο M-Advertising. Διαφήμιση είναι η δομημένη μη προσωπική επικοινωνία πληροφορίας, συνήθως επιπληρωμή και φύσεως πιστικής, σχετικά με κάποιο προϊόν από συγκεκριμένους αναγνωρίσιμους φορείς με ποικίλα μέσα. Ναι, το ξέρω πως ακούγεται πάρα πολύ μπερδεμένος ο ορισμός, αλλά στην πραγματικότητα χρειάζεται μια απλή ανάλυση για να γίνει κατανοητός. Πριν ξεκινήσω όμως αυτή την ανάλυση, να πω πως είναι εξαιρετικά πιθανό να υπάρχουν πιο ακριβείς ορισμοί από αυτόν. Βασικά, είμαι σχεδόν σίγουρος. Εντούτοις δεν έχουμε σκοπό να φτάσουμε στο βάθος του αχανούς κόσμου που λέγεται διαφήμιση, και έτσι αυτός ο ορισμός κρίνεται υπεραρκετός για τις ανάγκες του βίντεο. Ας αναλύσουμε τώρα τον ορισμό σιγά σιγά. Αρχικά η διαφήμιση είναι μια επικοινωνία πληροφορίας. Αυτός που διαφημίζεται θέλει κάτι να πει στο κοινό. Για να μπορέσει να το κάνει αυτό όσο καλύτερα γίνεται, δεν θα μεταδώσει απλά αυτή την πληροφορία, αλλά θα την εμπλουτίσει. Συνήθως δηλαδή δεν θα τη γράψει σε ένα λευκό χαρτί το οποίο θα μοιράσει σε άλλους ανθρώπους, ούτε απλά θα βγει να τη φωνάξει στο κέντρο μιας πλατείας. Αντιθέτως, η διαφήμιση συνδυάζει πολλά διαφορετικά στοιχεία όπως σενάριο, μουσική, σκηνοθεσία, σχήματα και χρώματα, προκειμένου να αποκτήσει μια συγκεκριμένη δομή. Γι' αυτό το λόγο λέμε κιόλας πως αυτή η επικοινωνία πληροφορίας είναι επιπλέον δομημένη. Δεύτερον, η διαφήμιση δεν κατευθύνεται προσωπικά σε κάποιον καταναλωτή, αλλά σε ένα σύνολο καταναλωτών. Αυτοί οι καταναλωτές μπορεί να είναι απλά άτομα που αγοράζουν προϊόντα όπως ένα εισιτήριο για ένα ταξίδι με κτέλ, ή ακόμα και επιχειρήσεις που προμηθεύονται προϊόντα για εμπορική χρήση, όπως παραδείγματος χάρη μια εταιρεία που αγοράζει πολλά λεωφορεία. Τον καιρό που η τηλεόραση, το ραδιόφωνο, η εφημερίδα και τα περιοδικά ήταν η κυρίαρχη της επικοινωνίας, μια διαφήμιση μεταδιδόταν σε οποιονδήποτε έβλεπε ή άκουγε ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα, καθώς και σε όποιον διάβαζε μια συγκεκριμένη εφημερίδα ή περιοδικό. Πλέον, ιντερνετικά μέσα όπως παραδείγματος χάρη τα social media, οι μηχανές αναζήτησης και διάφορες πλατφόρμες δίνουν στις εταιρείες και τους οργανισμούς τη δυνατότητα να απευθυνθούν πιο στοχευμένα στη μερίδα του κοινού που ενδιαφέρεται να δει ένα συγκεκριμένο μήνυμα. Ωστόσο, ακόμα δεν έχουμε φτάσει ευτυχώς στο σημείο που μια διαφήμιση μπορεί να απευθυνθεί 100% προσωπικά σε κάποιον.
Επομένως, προς το παρόν, η διαφήμιση είναι ένας τρόπος μη προσωπικής επικοινωνίας. Τρίτον, η διαφήμιση είναι συνήθως επιπληρωμή. Λέμε συνήθως διότι υπάρχουν και περιπτώσεις που δεν απαιτείται πληρωμή, όπως για παράδειγμα σε μερικές από τις διαφημίσεις που προβάλλουν δράσεις στον ΜΚΟ. Επίσης, αν μια μαθήτρια τοποθετήσει μια αφίση για το σχολικό πάρτι στον πίνακα ανακοινώσεων του σχολείου, διαφημίζει την εκδήλωση χωρίς όμως να δώσει κάποια πληρωμή για την προβολή του μηνύματός της. Τέταρτον, πάντα χρησιμοποιείται ένα συγκεκριμένο μέσο για την προβολή της διαφήμισης. Αυτό το μέσο μπορεί να είναι κάποιο από τα λεγόμενα παραδοσιακά, όπως η τηλεόραση, το ραδιόφωνο, η εφημερίδα και το περιοδικό, ή κάποιο από τα πιο σύγχρονα, όπως τα ιντερνετικά που αναφέραμε προηγουμένως, καθώς και η ηλεκτρονική αλληλογραφία. Μπορεί ακόμα να είναι ένα λεωφορείο, το μετρό ή μια κολόνα στον δρόμο. Ομοίως, στην περίπτωση της μαθήτριας του σχολείου που θέλει να διαφημίσει το σχολικό πάρτι, το μέσο θα είναι ο πίνακας ανακοινώσεων. Γενικά, όπως καταλαβαίνουμε, το μέσο αποτελεί τον βασικό κρίκο που θα συνδέσει τους καταναλωτές με το μήνυμα που θέλει να μεταδώσει κάποιος μέσω της διαφήμισης. Πέμπτον, η διαφήμιση είναι φύσεως πιστικής και αφορά κάποιο προϊόν. Η διαφήμιση προσπαθεί να πείσει τον καταναλωτή να αυξήσει ή να μειώσει κάποια ενέργεια. Για παράδειγμα, μπορεί να προσπαθεί να τον πείσει να αγοράσει ένα νέο σαμπουάν, ένα καινούριο κινητό, μια συνδρομή σε υπηρεσία καρτοκινητής ή να τον πείσει να μείνει πιστός αγοράζοντας κάτι που ήδη χρησιμοποιεί, όπως γίνεται με την ανανέωση της συνδρομής σε κάποια υπηρεσία για streaming. Επίσης, μπορεί να θέλει να τον πείσει να μειώσει μια μη επιθυμητή ενέργεια, όπως την περιττή σπατάλη νερού ή την υπερβολική αγορά καινούριων ρούχων και συσκευών. Άλλωστε, όπως βλέπουμε, η λέξη προϊόν αναφέρεται και σε αγαθά και σε υπηρεσίες, αλλά και σε ιδέες. Τα αγαθά είναι υλικά προϊόντα όπως παραδείγματος χάρη το σαμπουάν, ενώ οι υπηρεσίες είναι άειλα προϊόντα όπως ένα πακέτο διακοπών. Οι ιδέες από την άλλη καλύπτουν ένα μεγάλο φάσμα πεποιθήσεων διαφόρων ειδών. Δύο παραδείγματα είναι οι θρησκευτικές και πολιτικές πεποιθήσεις. Σε αυτήν την περίπτωση μπορεί να θέλουν να πείσουν κάποιον να ασπαστεί ένα δόγμα, να ακολουθήσει μια πολιτική παράταξη ή να υποστηρίξει μια συγκεκριμένη θέση που έχουν. Συνολικά, οτιδήποτε εντάσσεται στα προϊόντα όπως τα έχουμε ορίσει μπορεί εν δυνάμει να διαφημιστεί. Τέλος, λέμε ότι οι φορείς είναι αναγνωρίσιμοι. Ο διαφημιζόμενος θέλει να προβάλλει κάτι δικό του και το κάνει σαφές μέσα στη διαφήμιση. Όλη η πλοκή μιας διαφήμισης στείνεται με σκοπό να μεταδώσει το μήνυμα που θέλει ο διαφημιζόμενος. Αυτό είναι και το βασικό γνώρισμα που διαχωρίζει την παραδοσιακή διαφήμιση από την τοποθέτηση προϊόντος, η οποία ναι μεν μπορεί να ενταχθεί στη διαφήμιση, αλλά σε ένα πιο ευρύ πλαίσιο. Στην τοποθέτηση, ένα προϊόν συνήθως φαίνεται φυσικό μέσα σε ένα πρόγραμμα και εξυπηρετεί κάποιον σκοπό που έχει σχέση με το πρόγραμμα αυτό. Για παράδειγμα, στην τρίτη σεζόν του Stranger Things εμφανίζεται αυτή η σκηνή με την Coca-Cola, αποτελώντας μέρος της πλοκής και της σκηνοθεσίας. Σε ένα πιο πρόσφατο παράδειγμα, η εφημερίδα The Guardian κάνει την εμφάνισή της σε μια σκηνή της ταινίας The Father. Αυτή η εμφάνιση μπορεί να θεωρηθεί σαν μια τοποθέτηση προϊόντος αν υπήρξε πληρωμή από πλευράς της γνωστής βρετανικής εφημερίδας ή αν δεχόμαστε πως μια τοποθέτηση μπορεί να γίνει ακόμα και χωρίς πληρωμή. Σίγουρα όμως, κανένα από τα προηγούμενα παραδείγματα δεν εντάσσεται στην κατηγορία της παραδοσιακής διαφήμισης. Αυτή λοιπόν ήταν η ανάλυση του ορισμού που δόθηκε για τη διαφήμιση. Οτιδήποτε περιέχεται σε αυτόν τον ορισμό όπως τον εξηγήσαμε μπορεί να θεωρηθεί ότι είναι διαφήμιση. Εννοείται βέβαια πως αν έχετε παραπάνω απορίες ή ενστάσεις σχετικά με αυτόν τον ορισμό θα χαρώ να τις συζητήσουμε στα σχόλια. Το marketing όμως δεν είναι μόνο αυτό. Για παράδειγμα, η χορηγία που δίνει μια εταιρεία ή ένας οργανισμός αποτελεί κομμάτι του marketing αλλά όχι της διαφήμισης. Τι είναι marketing λοιπόν? Ενώ και πάλι υπάρχουν πολλοί ορισμοί, θα επιλέξω τον ορισμό της Αμερικάνικης Ένωσης Marketing για συντομία. Το marketing είναι η δραστηριότητα, το σύνολο των θεσμών και οι διαδικασίες για τη δημιουργία, την επικοινωνία, την εκτέλεση και την ανταλλαγή προσφορών που έχουν αξία για καταναλωτές, πελάτες, συνεργάτες και την κοινωνία εν γέννη. Ναι, το ξέρω πως και αυτός ο ορισμός ακούγεται περίπλοκος. Το να μπούμε όμως σε πολλές λεπτομέρειες δεν έχει ιδιαίτερη αξία γιατί είναι ένα τόσο μεγάλο θέμα που θα μας έπαιρνε ώρες να το σχολιάσουμε. Αυτό που αξίζει να κατανοήσουμε είναι πως για μια επιχείρηση το marketing είναι μια σειρά από διάφορες διαδικασίες που στοχεύουν στο να φέρουν κέρδος και να ικανοποιήσουν τις ανάγκες των καταναλωτών. Τουλάχιστον αυτό ισχύει στη θεωρία. Δεν αφορά λοιπόν μόνο την επικοινωνία μιας πληροφορίας όπως παρουσιάζεται σε μια διαφήμιση, καθώς εμπεριέχει πολλές παραπάνω ενέργειες. Γενικότερα, οι διαδικασίες που αναφέρονται στον ορισμό σχετίζονται με κάποιες αποφάσεις που αφορούν το λεγόμενο μείγμα marketing.
Θα αποφύγω να μπω σε πολλές λεπτομέρειες ως προς το τι είναι το μείγμα marketing, γιατί χρειάζεται ένα επεισόδιο από μόνο του σαν θέμα. Για να έχετε όμως μια μικρή ιδέα, το μείγμα marketing αποτελείται κυρίως από 4 στοιχεία: το ίδιο το προϊόν, τον ορισμό της τιμής του, το σχέδιο διανομής του, καθώς και την προώθησή του. Η διαφήμιση αποτελεί μέρος της προώθησης και επομένως εμπεριέχεται μέσα στο marketing. Ωστόσο, το marketing και η διαφήμιση είναι διαφορετικές έννοιες και δεν πρέπει να συγχέονται μεταξύ τους. Σκεφτείτε πως η διαφήμιση σε διάφορες περιπτώσεις μπορεί να μην είναι καν σημαντικό στοιχείο για τη στρατηγική marketing ενός προϊόντος. Πάρτε για παράδειγμα τα λάμα. Δεν χρειαζόμαστε τη διαφήμιση για να αναδείξουμε τη φοβερότητά τους, ούτε για να δούμε το πόσο όμορφα είναι. Και όπως φαντάζεστε, η φοβερότητα των λάμα δεν είναι το μοναδικό παράδειγμα. Στην πραγματικότητα, διάφορες εταιρείες και οργανισμοί πλέον προσπαθούν να επικεντρωθούν στη δημιουργία θετικής εικόνας, η οποία θα εμπνεύσει τους καταναλωτές να διαδώσουν οι ίδιοι την αξία ενός προϊόντος. Σε αυτές τις περιπτώσεις, η διαφήμιση έχει πολύ δευτερεύοντα ρόλο. Μπορούμε να δώσουμε ένα πολύ επιδερμικό, το τονίζω, πολύ επιδερμικό παράδειγμα για το τι μπορεί να συμπεριλαμβάνεται στο marketing ενός προϊόντος μέσω μιας εταιρείας καλλιτικών που θέλει να κυκλοφορήσει ένα καινούριο unisex άρωμα. Το τμήμα marketing της εταιρείας λοιπόν πρέπει να διερευνήσει πώς αυτό το προϊόν θα μπορέσει να καλύψει καλύτερα και πιο ολοκληρωμένα τις ανάγκες μιας συγκεκριμένης ομάδας καταναλωτών. Παραδείγματος χάρη, ποια είναι η πιο ωραία και ελκυστική μυρωδιά για το νέο άρωμα η οποία θα αρέσει και στους καταναλωτές, ποιο είναι το καταλληλότερο σχήμα του μπουκαλιού του αρώματος, ποιο είναι το καταλληλότερο μέρος να τοποθετηθεί το logo, από πού μπορεί να αγοράσουν αυτό το άρωμα οι καταναλωτές, ποια είναι η καταλληλότερη τιμή για το άρωμα η οποία θα δώσει και το μεγαλύτερο δυνατό κέρδος και ούτω καθεξής. Πρέπει επίσης να δει πώς θα προωθήσει αυτό το άρωμα, π.χ. με τη διαφήμιση, πώς μπορεί να υπάρξει καλύτερη δυνατή διανομή για να γεμίζει εγκαίρως τα ράφια των καταστημάτων χωρίς να υπάρχει περιττός πλεονασμός από το συγκεκριμένο προϊόν και να αποφασίσει σε ποιο μέρος του καταστήματος είναι καλύτερο να τοποθετούνται τα μπουκαλάκια του αρώματος. Γενικά το τμήμα marketing της εταιρείας μπορεί να ασχοληθεί με όλα τα παραπάνω και με πολλά ακόμα. Βέβαια, αυτό θα γίνει πάντα και με τη συνεργασία των υπόλοιπων τμήματων της εταιρείας. Αλλά ξαναλέω, αυτό είναι ένα πολύ επιδερμικό παράδειγμα το οποίο το χρησιμοποιώ για να μπορέσετε να καταλάβετε καλύτερα τι είναι marketing, προκειμένου στη συνέχεια να μπορείτε να το διαχωρίσετε από τη διαφήμιση. Όπως βλέπετε σε αυτό το παράδειγμα λοιπόν, το marketing του προϊόντος αυτού θα περιλαμβάνει πολλές δραστηριότητες, μεταξύ των οποίων θα είναι και η διαφήμιση. Το συγκεκριμένο άρωμα θα βγει στην αγορά και κάποιο άτομο θα το αγοράσει γιατί το είδε στη διαφήμιση, κάποιο άλλο γιατί το δοκίμασε στο κατάστημα και κάποιο άλλο γιατί το έπεισε ένας φίλος ή μια φίλη του που εντυπωσιάστηκε από αυτό όταν το χρησιμοποίησε. Το marketing πρέπει να δώσει προσοχή σε όσο το δυνατόν περισσότερα τέτοια ενδεχόμενα, τα οποία κατά προτίμηση θα είναι και τα πιο πιθανά να συμβούν. Καταλαβαίνουμε λοιπόν πως το marketing δεν περιορίζεται μόνο στη διαφήμιση, αλλά βρίσκεται παντού γύρω μας. Και είναι καλό να διαχωρίζουμε αυτές τις δύο έννοιες, διότι υπάρχουν πολύ διαφορετικοί παράγοντες πέρα από τη διαφήμιση που επηρεάζουν την αξία ενός προϊόντος και τις αποφάσεις μας. Η διαφήμιση από μόνη της δεν έχει και τόσο μεγάλη δύναμη όσο πιστεύουμε. Και όπως αναφέρει και ο σπουδαίος Philip Kotler σε μια ομιλία του, I like to quote Will Rogers with this remark. If advertisers spent the same amount of money that they on improving the product as they do on advertising, they wouldn't have to advertise it. And that's, by the way, that's a very profound observation because in the age of the internet, it's so much easier to talk about a product you like to others and also about a product you don't like. And in a sense, if this goes far enough, there will be no bad companies anymore. It would be not possible for a company to be a bad company because the word of mouth will sink it. So he's sort of touching on that point. Do a good job and others will advertise the good job you did. Ναι, αυτό ακριβώς. Στην εποχή του ίντερνετ, αν μια εταιρεία ή οργανισμός δημιουργήσουν ένα χρήσιμο προϊόν και ταυτόχρονα επικοινωνήσουν σωστά τη χρησιμότητά του με τη βοήθεια άλλων στοιχείων του marketing, το προϊόν αυτό δεν θα χρειαστεί ιδιαίτερη διαφήμιση για να πετύχει. Από κάποια στιγμή και μετά, οι ικανοποιημένοι καταναλωτές θα αναλάβουν δράση διαδίδοντας την αξία του προϊόντος τόσο στα social media όσο και εκτός αυτών. Και έτσι θα δημιουργηθούν και οι κατάλληλες συνθήκες προκειμένου οι αγορές αυτού του προϊόντος να μπορέσουν να εκτοξευτούν.
Τι, δεν έχετε κάνει ακόμα subscribe? Κάντε subscribe, like και share αν σας άρεσε το βίντεο. Ακολουθήστε τα social media του καναλιού. Αυτά. Καλή συνέχεια.